Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μάθετε 20 χρήσιμες εκφράσεις που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όταν κάνετε ψώνια. Ξεκινάμε λοιπόν. Ξεκινάμε με το πόσο κοστίζει αυτό. Για παράδειγμα, πάτε σε ένα μαγαζί με ρούχα και βλέπετε μία μπλούζα που σας αρέσει πολύ, αλλά δεν έχει τιμή επάνω και ρωτάτε τον πολιτή ή την πολίτρια πόσο κάνει αυτό. Ακολουθεί το έχετε σε μικρότερο μέγεθος νούμερο. Για παράδειγμα, πάτε σε ένα κατάστημα υποδημάτων και βλέπετε κάποια παπούτσια που σας αρέσουν, αλλά είναι μεγαλύτερα. Εσείς φοράτε 38 νούμερο, ενώ αυτά είναι 39. Και ρωτάτε, το έχετε αυτό σε μικρότερο νούμερο? Ακολουθεί το πού είναι το δοκιμαστήριο. Για παράδειγμα, πήγατε σε ένα κατάστημα και βρήκατε ένα τζιν που σας άρεσε πολύ, αλλά θέλετε πρώτα να το δοκιμάσετε και ρωτάτε τον πολιτή, πού είναι το δοκιμαστήριο? Ακολουθεί το μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Για παράδειγμα, πήγατε σε ένα μάρκετ, κάνατε τα ψώνια σας και είστε στο ταμείο και περιμένετε να πληρώσετε, αλλά δεν έχετε μετρητά μαζί σας και δεν είστε σίγουροι αν παίρνουν κάρτα στο μάρκετ αυτό. Και ρωτάτε το ταμείο, μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Ακολουθεί το πουλάτε βιολογικά προϊόντα? Για παράδειγμα, πάτε στο μαγαζί της γειτονιάς σας και ρωτάτε την πολίτρια, πουλάτε βιολογικά προϊόντα? Μετά έχουμε το έχετε κάποιο προϊόν σε έκπτωση? Για παράδειγμα, πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ και δεν θέλετε να ξοδέψετε πολλά χρήματα και ρωτάτε εκεί, έχετε κάποιο προϊόν σε έκπτωση? Μετά έχουμε το πού μπορώ να ζυγίσω τα φρούτα λαχανικά μου. Για παράδειγμα, πάτε σε ένα μαγαζί, αγοράζετε μερικά φρούτα, αλλά δεν ξέρετε πού να τα ζυγίσετε, πού βρίσκεται η ζυγαριά. Και ρωτάτε έναν υπάλληλο, πού μπορώ να ζυγίσω τα φρούτα μου? Περνάμε στο το έχετε αυτό σε απόθεμα? Για παράδειγμα, κάνετε ψώνια online και θέλετε να αγοράσετε έναν υπολογιστή και ρωτάτε τον πολιτή, το έχετε αυτό σε απόθεμα? Δηλαδή αν είναι διαθέσιμο ή αν δεν υπάρχει πλέον σε διαθεσιμότητα αυτός ο υπολογιστής. Ακολουθεί το πουλάτε γάλα, κρέας, ψάρια, φρούτα, λαχανικά. Για παράδειγμα, πάτε σε ένα μικρό μαγαζί και δεν ξέρετε αν έχουν ψάρια και ρωτάτε, πουλάτε ψάρια? Ακολουθεί το έχετε πολιτική επιστροφής χρημάτων? Για παράδειγμα, θέλετε να κάνετε μία αγορά μέσω του διαδικτύου, αλλά φοβάστε ότι αν συμβεί κάτι, δεν θα σας επιστραφούν τα χρήματα. Γι' αυτό ρωτάτε, έχετε πολιτική επιστροφής χρημάτων? Ακολουθεί το θα μπορούσατε να με βοηθήσετε, σας παρακαλώ?
Για παράδειγμα, πάτε σε ένα κοσμηματοπωλείο και θέλετε να αγοράσετε ένα δαχτυλίδι και χρειάζεστε βοήθεια. Γι' αυτό λέτε, θα μπορούσατε να με βοηθήσετε, σας παρακαλώ. Μετά έχουμε το ψάχνω για παιδικά βιβλία. Πού μπορώ να τα βρω? Για παράδειγμα, πήγατε σε μία άλλη πόλη που δεν γνωρίζετε και ψάχνετε για ένα κατάστημα που πουλάει παιδικά βιβλία και ρωτάτε έναν περαστικό και λέτε ψάχνω για παιδικά βιβλία, πού μπορώ να τα βρω? Μετά έχουμε το έχετε πορτοκάλια, φράουλες, μήλα? Για παράδειγμα, πάτε σε ένα μικρό κατάστημα και δεν είστε σίγουροι αν πουλάνε φράουλες και ρωτάτε έχετε φράουλες? Μετά έχουμε το αυτό το προϊόν έχει εγγύηση? Για παράδειγμα, πάτε σε ένα μαγαζί και θέλετε να αγοράσετε ένα ακριβό προϊόν, αλλά δεν είστε σίγουροι αν έχει εγγύηση και ρωτάτε αυτό το προϊόν έχει εγγύηση? Μετά έχουμε το πουλάτε παπούτσια, καλλυντικά, ρολόγια, τσάντες? Για παράδειγμα, πάτε σε ένα μικρό κατάστημα και θέλετε να αγοράσετε μία τσάντα και ρωτάτε πουλάτε τσάντες? Ακολουθεί το έχετε αυτό και σε άλλο χρώμα? Για παράδειγμα, πήγατε σε ένα κατάστημα με ρούχα και σας άρεσε ένα φόρεμα, αλλά δεν σας άρεσε το χρώμα του και ρωτάτε το έχετε αυτό και σε άλλο χρώμα? Μετά έχουμε το θα ήθελα 500-750 γραμμάρια τυρί φέτα παρακαλώ. Για παράδειγμα, πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ και θέλετε να αγοράσετε τυρί φέτα και λέτε θα ήθελα 500 γραμμάρια τυρί φέτα παρακαλώ. Ακολουθεί το έχετε κάτι πιο φθηνό? Για παράδειγμα, πηγαίνετε σε ένα μαγαζί με ρολόγια και θέλετε να αγοράσετε ένα ρολόι αλλά να μην είναι ακριβό και λέτε έχετε κάτι πιο φθηνό? Μετά έχουμε το ψάχνω για ένα φόρεμα, τζιν παντελόνι, πουκάμισο. Για παράδειγμα, πηγαίνετε στο εμπορικό κέντρο, σε ένα μαγαζί και τους λέτε ψάχνω για ένα πουκάμισο. Και τέλος έχουμε το μου αρέσουν αυτά τα παπούτσια, μπορώ να τα δοκιμάσω? Για παράδειγμα, πάτε σε ένα κατάστημα υποδημάτων και βλέπετε κάποια παπούτσια που σας αρέσουν πολύ, αλλά θέλετε να δείτε αν σας πηγαίνουν και αν είναι καλά στο πόδι σας. Γι' αυτό λέτε, μου αρέσουν αυτά τα παπούτσια, μπορώ να τα δοκιμάσω? Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας!